τις αθήνατες ψυχές. Απόψε μοιάζουμε κυλίζιο, πιο πίσω έχω κι εσύ μπροστά, σαν βραζινό λεωφορείο που έχει τα φώτα του σβηστά. Για μας ο κόσμος δεν τελειώνει, για μας ο κόσμος αρχινά, μα της καρδιάς το μαύρο χιόνι σε σαν μας βάλει πουθενά. Το πρακτορείο σ' και κρύο, κάποιοι μιλάνε για παράξενες βροχές και το ταξίδι σαν να χρεοφύζει, γεμίζει φόβο τις αθήνατες ψυχές. Άντρα και γείτονα και φίλε, στη φτώχεια και στην πρόσφυγα, μια παγωμένη σπίσα στείλε, να σου την κάνω πυρκαγιά. Κι αν δεν τα ήθελα κατόπιν, που και θα μένει πια κανείς, για να γίνουμε πάλι ανθρώποι στον κήπο της Γεστημάνης. Το πρακτορείο σ' και κρύο, κάποιοι μιλάνε για παράξενες βροχές και το ταξίδι σαν να χρεοφύζει, γεμίζει φόβο τις αθήνατες ψυχές.